Φωνές που αντιχούν σε κάθε επαρχιακό δρόμο. Χέρια που σφίγγουν την καρδιά της ελληνικής γης. Αυτή δεν είναι μια απλή διαμαρτυρία. Είναι η γραμμή άμυνας της εθνικής μας κυριαρχίας. Και πίσω από αυτή τη γραμμή δεν στέκεται μόνο ο αγρότης. Στέκεται το μέλλον όλων μας. Δεν πρόκειται για ένα απλό οικονομικό ζήτημα. Είναι μια σκόπιμη επίθεση. Μια ευρωπαϊκή οδηγία που στο όνομα της πράσινης μετάβασης είναι έτοιμο να θυσιάσει μια ολόκληρη τροφική αλυσίδα. Και ποιος ωφελείται? Όχι ο ελληνικός λαός. Οι διεθνείς εταιρείες που έχουν σχεδιάσει το νέο μαγείρεμα. Συνθετικό κρέας από εκτυπωτές. Διατροφή βασισμένη σε έντομα. Τροφές φτιαγμένες σε εργαστήριο, όχι στη φύση. Ελέγχουν το σπόρο. Ελέγχουν την αλυσίδα. Ελέγχουν την τιμή. Και στο τέλος θα ελέγχουν τον ίδιο σας τον οργανισμό. Πιστεύετε ότι αυτές οι ίδιες εταιρείες που πλασάρουν καρκινογόνο πλαστικό κρέας ως υγιεινό νοιάζονται για την υγεία σας? Αυτή η επίθεση δεν στοχεύει μόνο τον αγρότη. Είναι ένα χτύπημα ντόμινο. Χτυπά τον οδηγό που δεν έχει φορτίο. Χτυπά τον ταξιτζή που δεν έχει πελάτες. Χτυπά την οικοκυρά που πληρώνει τον μισθό της για τα βασικά. Χτυπά τον νέο που δεν βλέπει μέλλον εδώ. Χτυπά τον συνταξιούχου που ακυρώνεται η δουλειά μιας ζωής από το ακριβό ψωμί. Είναι ένα σχέδιο οργανωμένης εξόντωσης, όχι μιας επαγγελματικής τάξης, αλλά της εθνικής μας αυτάρκειας και αξιοπρέπειας. Αλλά απέναντι σε αυτό το σχέδιο ελέγχου υπάρχει μια ακόμη πιο ισχυρή δύναμη. Η ενότητα. Εδώ δεν υπάρχουν βολεμένοι και μη βολεμένοι. Υπάρχουν Έλληνες που υπερασπίζονται το σπίτι τους. Εδώ οι στρατιωτικοί στηρίζουν γιατί καταλαβαίνουν ότι είναι ο ίδιος αγώνας. Εδώ οι πολιτικοί που έρχονται μόνο για χειραψίες είναι ανεπιθύμητοι. Εδώ η μόνη ιδεολογία είναι η Ελλάδα. Και στο επίκεντρο αυτής της ενότητας βρίσκεται το κόμμα Νέων. Γιατί εμείς βλέπουμε τον αγρότη όχι ως επιδοτούμενο, αλλά ως στρατιώτη της πρώτης γραμμής του πολέμου για την επιβίωσή μας. Λοιπόν, η επιλογή είναι ξεκάθαρη. Θα παραχωρήσουμε τον έλεγχο της τροφής μας σε καρτέλ και πολυεθνικές? Θα αφήσουμε τα χωράφια μας να ερημώσουν και τα πιάτα μας να γεμίσουν πλαστικό? Ή θα σταθούμε όρθιοι, ενωμένοι? Η ώρα της θεωρίας τελείωσε. Η ώρα της δράσης είναι τώρα. Το κόμμα Νέων καλεί όλους τους Έλληνες. Αγρότες, εργαζόμενους, νέους, συνταξιούχους. Βγείτε στα μπλόκα. Διαδηλώστε την αντίστασή σας. Μιλήστε, συμμετέχετε, απαιτήστε. Κάθε σώμα στους δρόμους είναι μια προέκταση της γης που πολεμά. Κάθε φωνή είναι ένα χτύπημα κατά του σχεδίου της εξάρτησής μας. Μην μένετε στο περιθώριο αυτής της ιστορίας. Γίνετε μέρος της. Η μάχη για το φαγητό μας είναι η μάχη για την Ελλάδα μας. Και αυτή η μάχη κερδίζεται από όλους μαζί. Κόμμα Νέων. Δικαιοσύνη, αλληλεγγύη, αξιοπρέπεια. Για εγγραφές μελών, κομματνέων.gr